Γιώργος θα μπερδευτεί με ένα κομμάτι, θα χάσει λίγο χρόνο. Θα δώσει την ευκαιρία στη Σάρα να μειώσει τη διαφορά που έχει με τον Γιώργο. Και να που η Σάρα ενώ έφτασε δεύτερη στο τελικό πάζελ, θα φύγει μαζί με τον Γιώργο στο τερματισμό και στις βολές. Ξεκινάει ο Γιώργος αστοχή στην πρώτη βολή, ευστοχή η Σάρα. Θα σκοράρει και το δεύτερο δισκάκι η Σάρα. Ο Αγγελόπουλος συνεχίζει να αστοχεί, θέλει ένα δισκάκι η Σάρα. Το πετάει πολύ δυνατά και τώρα όλη η ομάδα της είναι μαζί της, την υποστηρίζει. Ο Αγγελόπουλος σκοράρει και το δεύτερο δισκάκι, θέλει ακόμα ένα. Θα βάλει το τρίτο δισκάκι με μικρή διαφορά από τη Σάρα, θα πάρει την νίκη και θα κρατήσει τις 4 ζωές του. Η Σάρα θα κατέβει στις 3.